Καλησπέρα σας. Θα ήθελα εκ μέρους του Πανελλήνιου Συνδέσμου Συντονιστών Ασφαλιστικών Συμβούλων να σας εκφράσουμε τις θερμότερες των ευχαριστειών μας για τη σημερινή σας παρουσίαση. Είναι για μας μια βραδιά, η βραδιά του συντονιστή, που έχει ιστορία πάνω από 20 χρόνια. Είναι πάντα πολύ σημαντικό να βρισκόμαστε όλοι μαζί. Έχει την αξία ότι βρίσκονται οι συντονιστές πέρα από εταιρείες, σαν επαγγελματίες μεταξύ τους και βέβαια μαζί με τους ανθρώπους των εταιρεών. Και βέβαια έχει μια σημασία για μας οικονομικής ενίσχυσης που είναι πολύτιμη, ιδιαίτερα αυτούς τους καιρούς. Όπως επίσης και η λαχιοφόρος αγορά που θα παρακαλέσουμε να τη δείτε με προσοχή, νομίζω ότι φέραμε καλά δώρα για σας. Επιτρέψτε μου όμως, αφού πρώτα ευχαριστήσω όπως το έκανα όλους εσάς, να κάνω μερικές ειδικές προσωπικές αναφορές και ευχαριστίες. Είναι μαζί μας ο Υφυπουργός Ανάπτυξης, ο κύριος Αθανάσιος Κορδάς. Τον ευχαριστούμε ιδιαιτέρως που κατάφερε μέσα στο τόσο καταγραμμένο πρόγραμμά του να είναι μαζί μας. Είναι άλλωστε ένας δικός μας άνθρωπος, ένας άνθρωπος διαμεσολάβησης, που και το δείχνει και είμαι σίγουρος θα συνεχίσει να το δείχνει ότι είναι δίπλα μας. Οφείλω να σας πω ότι τυχαία προσφάτως βλέποντας το για άλλο λόγο μπαίνοντας στο site του Υπουργείου και βλέποντας το βιογραφικό του, διαπίστωσα ότι έχει μια μακρά αναφορά στην πορεία του στην ασφαλιστική διαμεσολάβηση και στους τίτλους εκπαίδευσης που έχει πάρει από την ασφαλιστική διαμεσολάβηση, και αυτό δείχνει πόσο πραγματικά κοντά μας είναι. Έχουμε επίσης και μας θυμάται την παρουσία μας τον πρόεδρο του Επαγγελματικού Επιμελητηρίου Αθηνών, τον κύριο Γιάννη Χατζηδεσίου, τον άνθρωπο που χρόνια τώρα δίνει μαζί μάχες, είναι προχάρης, κάνει τα πάντα όχι μόνο για τη διαμεσολάβηση, έχει βελτιώσει εξαιρετικά το Επιμελητήριο Αθηνών, αλλά για τη διαμεσολάβηση δεν χρειάζεται να πω, κάνει τα πάντα για να μας στηρίζει. Είναι επίσης άλλος ένας σημαντικός επιμελητηριακός άνθρωπος, ο πρόεδρος του Επαγγελματικού Επιμελητηρίου Πειραιά, ο κύριος Μπενέτος, ο οποίος και παλαιότερα θα έλεγα ότι εδώ θα αρχίσει και ανησυχώ. Ότι ο κύριος Μαρκουλουδάκης, εκεί βλέπεις, αλλά δεν ήξερα αυτό το δεδομένο ότι πρόκειται από κοντά. Λέω ο κύριος Μαρκουλουδάκης το έχει δουλέψει. Το έχει δουλέψει και τον έχει φέρει τόσο κοντά μας να νιώθουμε ότι είναι ασφαλιστής. Προφανώς θέλω να ευχαριστήσουμε την καρδιά μου τους προέδρους των Σωματείων της Ασφαλιστικής Διαμεσολάβησης, του ΣΕΜΑ, τον κύριο Δοκαραβία, της ΠΟΑ, τον Αλέξο Ραπανοδίδη, τον Δήμητρα του Δήμου Αθηνών των Επαγγελματιών, την Όλγα, τον Νικολαίδο από το Σπάρτα. Αντιλαμβάνεστε ότι μαζί τους περνάνε τα τελευταία χρόνια πάρα πολλές ώρες δουλειάς, σε σημείο που πολύ συχνά παραπονιούνται μάλλον οι συνεργάτες των γραφείων μας. Επιτρέψτε μου και μια ειδική αναφορά και να τον ευχαριστήσουμε που είναι μαζί μας παρά μιας δυσκολίας σημαντικής που και της άλλης που είναι σήμερα, τον Δημήτρη Μαζαράκη, ο οποίος εκτός των ότι είναι CEO της MetLife, έχει σημαντικούς θεσμικούς ρόλους. Είναι αντιπρόεδρος του Διοικητικού Κεφαλαίου, είναι πρόεδρος της Επιτροπής Ζωής και Υγείας Ένωσης Ασφαλιστικών Εταιριών Ελλάδος και πρόεδρος των Ελλήνων Αναλογιστών. Τα πήρε σιγά σιγά χώρα όλα και εκπροσωπεί επάξια νομίζω την ασφαλιστική αγορά σε όλους τους αρμόδιους φορείς. Θέλω επίσης να ευχαριστήσω τις ηγεσίες των πωλήσεων όλων των ασφαλιστικών εταιριών που μας τιμούν. Να προσπαθήσω να κάνω αναφορά και ελπίζω να μην παραλείψω κανέναν. Τον κύριο Μάλιο από την Τεραμέρικα, την κυρία Ρούση αν ήρθε από την Ευρωπαϊκή Πίστη, τον κύριο Δημητριάδη από την Εθνική, νομίζω ότι είναι επικεφαλής, τον κύριο Παπουτσά από την Αγροτική Ασφαλιστική, τον κύριο Πεφάνη από την International Life, τον κύριο Παυλίδη από την ΤΑΣ, τον κύριο Ζαχαρόπουλος από την Ράσκο, από τη Συνεταιριστική, τον κύριο Σπιτελάκη. Σας ευχαριστούμε όλους για τη στήριξη. Επίσης, στους εκπροσώπους του κλαδικού τύπου που είναι μαζί μας σήμερα, μας κρίνουν συχνά, αλλά είμαι σίγουρος ότι πάντα μας στηρίζουν για τη σωστή ενημέρωση όλων. Δεν θέλω να πούμε πολλά γιατί δεν είναι μέρα για ομιλίες. Θέλω μόνο επειδή για μας σήμερα είναι μια πολύ σημαντική βραδιά να μοιραστώ μαζί σας ένα νέο επί του πιστηρίου, θα λέγανε οι ειδικοί του τύπου. Ένα νέο που έλαβε χώρα για το σύνδεσμό μας πριν λίγες μέρες. Δεν το έχουμε ανακοινώσει επισήμως, γιατί περιμένουμε μια τυπική επικύρωση, αλλά κάτι μας κάνει ιδιαίτερα χαρούμενους. Η Gamma International, που ίσως πολλοί την ξέρετε, σίγουρα την ξέρουν οι συνάδελφοι της International, οι συνάδελφοι της Interamerican, κάποιοι της ING, είναι ένας διεθνής οργανισμός που ασχολείται με το management, με τους ανθρώπους που ασκούν management στην ασφαλιστική διαμεσολάβηση, με τους ανθρώπους που στελεχώνουν, εκπαιδεύουν
και διοικούν ασφαλιστικούς διαμεσολαβητές. Απαριθμεί πάνω από 10.000 μέλη στην Αμερική, πολλούς και στη Νότια Αμερική, στη Βόρεια, στην Καναδά, στην Ασία και από την Ευρώπη, όπως είπαμε, πολύ λίγοι άνθρωποι, κυρίως όπως είπαμε οι αγαπητοί συνάδελφοι, τόσα χρόνια εταιρείες τους στήριζαν και πηγαίνουν. Όταν ξεκινήσαμε την προσπάθεια στο Jazz, ήρθαμε κοντά με τον κλέαρχο τον Πεφάνιο, με τον Δημήτριο Φαρακούρη, κάναμε κουβέντες. Μας φέρανε και νιώσαμε, και εμείς που δεν είχαμε πάρει σε αυτήν στην ΓΑΜΑ, την αξία αυτού του διεθνούς οργανισμού και το πόσο σημαντικός είναι για την εκπαίδευση, που παρέχει στους ανθρώπους της δουλειάς μας. Έτσι λοιπόν δουλέψαμε σταδιακά, ο κλέαρχος έκανε μια πολύ μεγάλη προσπάθεια και δουλειάζοντας 10 χρόνια στην ΓΑΜΑ, πολύ πύρος και πολύ βραβευμένος, και καταφέραμε και κάθε χρόνο να κάνουμε μια σημαντική εκδήλωση και να δημιουργήσουμε ένα πολύ καλό έδαφος για την καλή σχέση του ΨΑΣ με την ΓΑΜΑ International. Αυτό έχει ως αποτέλεσμα, μετά από πολλή προσπάθεια, να κάνουμε ένα meeting στην Αμερική πριν λίγες μέρες που είχα πάει και εγώ για λογαριασμό της ΓΑΜΑ, στο ετήσιο συνέδριο της ΓΑΜΑ, και να καταφέρουμε με τον κλέαρχο και με τη βοήθεια ενός Έλληνα μάνατζερ, τον Ethan Gorilla, ο οποίος πραγματικά δούλεψε πάρα πολύ. Αυτό ήταν ο πρώτος που είχαμε φέρει και εκπαιδευτικούς λόγους στην Αθήνα πριν 2 χρόνια. Καταφέραμε να πάρουμε μια εξαιρετική συμφωνία της αντιπροσώπευσης, αν μπορώ να το πω έτσι, τη δημιουργία παραρτήματος της ΓΑΜΑ International στην Ελλάδα, της πρώτης ευρωπαϊκής χώρας που θα έχει παράρτημα η ΓΑΜΑ, υπό την Προεδρία και τη στήριξη του ΨΑΣ. Και θεωρώ ότι είναι ένα εξαιρετικό μέρο που μπορούμε να γραφτούμε μαζί σας, γιατί πιστεύουμε ότι τα εργαλεία που μπορούν να μας δώσουν μπορούν να μας βοηθήσουν να πάμε την ελληνική διαμεσολάβηση και ιδιαίτερα τον ρόλο του συντονιστή αποκλειστικού ή μη πράκτορα, όπως άλλως θέλετε, που ασχολείται όμως με τη δουλειά του ασφαλιστή πολύ ψηλότερα. Θα ήθελα να παρακαλέσω για πολύ λίγα λεπτά τον κλέαρχο να μοιραστεί μερικά πράγματα μαζί μας γι' αυτό και μετά να αφαιθούμε στη χαρά της διασκέδασης. Κλέαρχε. Καλησπέρα και από μένα. Ευχαριστώ Δημήτρη για τα καλά σου λόγια. Όντως είναι μια πολύ μεγάλη επιτυχία για τη χώρα μας το ότι καταφέραμε να συνδέσουμε έναν παγκόσμιο οργανισμό τέτοιου ελληνικούς με την Ελλάδα. Θα έλεγα ότι έρχεται αυτό την πιο κατάλληλη στιγμή, γιατί με όλες τις αλλαγές που ζούμε και στο κανονιστικό πλαίσιο αλλά και στην ορίμανση που έχει η αγορά μας, χρειαζόμαστε μια εκπαίδευση διαφορετικού τύπου. Η ΓΑΜΑ καλύπτει όλο το εύρος των εργασιών που έχει κάποιος που είτε είναι συνδεδεμένος με μια εταιρεία είτε είναι ανεξάρτητος. Μπορεί να απαντήσει στα ερωτήματα και στις απορίες μας που έχει. Θα κάνουμε μια προσπάθεια συλλογική, γιατί η ΓΑΜΑ είναι ένας οργανισμός ανεξάρτητος που ουσιαστικά θέλει να μοιράζονται οι συντονιστές πράγματα μεταξύ τους. Θα έχουμε την ευκαιρία να πούμε πολλά στη συνέχεια. Το μόνο που χρειαζόμαστε, γιατί είμαστε μικροί σαν χώρα και είμαστε και πολύ μικρός σαν λογαριασμός για την ΓΑΜΑ. Αν φανταστείτε ότι στην αγορά της Κίνας έχει τουλάχιστον 3 με 3.500 μέλη, φανταστείτε ότι εδώ η αγορά μας είναι πάρα πολύ χαμηλή. Χρειαζόμαστε λοιπόν να γράψουμε μέλη όσο μπορούμε παραπάνω. Έχουμε πάλι ειδικές τιμές για την Ελλάδα, πάρα πολύ οικονομικές. Περιμένουμε να το στηρίξουμε. Εμείς έχουμε πολύ διάθεση και όρεξη να προσφέρουμε πράγματα για να αναβαθμιστούμε και να γίνουμε καλύτεροι. Εύχομαι καλή επιτυχία σήμερα στη βραδιά, στη γιορτή του συλλόγου μας. Θέλω να ευχαριστήσω εδώ από τη μεριά μου το Διοικητικό Συμβούλιο του ΨΑΣ και ιδιαίτερα τον αγαπητό Δημήτρη Γαβαλάκη για την όλη προσπάθεια σύνδεσης που κάναμε. Εύχομαι να περάσουμε καλά. Να είστε καλά. Ευχαριστώ πολύ. Ξέρετε, αυτή η επιτυχία, όπως και όλες οι άλλες που έχουμε κάνει όλοι οι φορείς μαζί ενωμένοι το επιμελητήριο, οφείλεται σε ένα και μόνο πράγμα. Ότι νομίζω ότι έχουμε όλη την νοοτροπία και αυτό φέρνουμε ως κάτι όσο μπορούμε πιο καινούργιο και πιο δυνατό, και πιστέψτε με, είναι και η προσωπική μου φιλοσοφία, ότι η σημασία είναι να πάμε όλοι μαζί μπροστά. Δεύτερη σημασία έχει ποιος είναι μπροστά. Καλή διασκέδαση, ναι.
Ναι.